Γιατρέ, με βλέπεις που σε βλέπω, έτσι. Σε βλέπω πάντα. Έτσι, μπράβο. Το Γιάννη που καθαρίζει για μία επαναληπτική φορά το εργαλείο. Μην τραβάς εμένα. Σε χυλώσω. Άι, πέταρε το κράνος που πήρες. Να πετάξεις εσύ και να πάρεις και λίγα. Καστανιά, Ακούς, Χριστό. Καλημέρα Ο σας. δρόμος που μας έστειλε ο τύπος αριστερά. Να θυμάστε ότι ουδής παρακολουθούμενος αντιλαμβάνεται ότι παρακολουθείτε, έτσι. Άμπρα. Όχι, άμα έχεις έστει ώρα την δεξιά. Όλοι θα εκτεθείτε, όλοι από Δευτέρα θα εκτεθείτε στο ίντερνετ, έτσι, κανονικά.